Να μείνουμε λίγο ακόμη στον Στίβο, καθώς την αποθέτει γνωρίζει ο Μίλτος Τεντόγλου στη γενέτειρά του, τα Γρεβενά. Ο Δήμος της πόλης τίμησε το Χρυσό Ολυμπιονίκη του Τόκιο σε εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο δημοτικό γήπεδο, που πλέον φέρει το όνομα του σπουδαίου Άλτη. Σήμερα το δημοτικό στάδιο Γρεβενών και το ονομάζεται στο στάδιο Μίλτος Τεντόγλου. Τα Γρεβενά άνοιξαν την αγκαλιά τους για να υποδεχθούν το Χρυσό Ολυμπιονίκη τους. Άρατε πύλας. Μόλι το φως. Παρά την καταρακτώδη βροχή, τα Γρεβενά γκρέμισαν τα τείχη τους για τον Μίλτο Τεντόγλου. Πλέον, το δημοτικό στάδιο της πόλης φέρει το όνομα του Χρυσού Ολυμπιονίκη μας. Εκατοντάδες Γρεβενιώτες μαζεύτηκαν στους δρόμους και μέσα στο δημοτικό στάδιο για να αποδώσουν τις πρέπουσες τιμές στο χρυσό παιδί της πόλης, που την έκανε υπερήφανη με το θρίαμβό τους στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουν μαζευτεί όλοι εδώ πέρα και είναι υπέροχο. Δεν πήραμε να μαζευτεί ως κόσμος. Χάλια καιρό έχει. Ο καιρός δεν ήταν σύμμαχος, αλλά η καλοκαιρινή μπόρα που ξέσπασε στα Γρεβενά δεν μπόρεσε να χαλάσει τη γιορτή. Μια γιορτή λιτή, έτσι όπως ζήτησε να είναι ο ίδιος ο Μίλτος. Θα προτιμούσα μια σεμινή τελετή. Δεν είμαι πολύ, είμαι λίγο αντικοινωνικός, δεν το έχω πολύ με όλα αυτά. Γι' αυτό ζήτησα κάτι απλό και νομίζω είναι okay αυτό αυτή τη στιγμή και πολύ όμορφο. Ο Δήμαρχος Γρεβενών απένει με στον Τεντόγλου το χρυσό κλειδί της πόλης, επιφυλάσσοντάς του την ύψιστη τιμή. Ανάλογη με αυτή που απονέμεται σε αρχηγούς κρατών. Υποδεχόμαστε τον Ολυμπιονίκη μας, το δικό μας παιδί, το Μίλτο μας, ο οποίος είναι γέννημα θρέμα των Γρεβενών. Εδώ ξεκίνησε τα πρώτα του βήματα στον αθλητισμό, εδώ τα έκανε. Από εδώ συνέχισε και είμαστε όλοι πάρα πολύ χαρούμενοι και περήφανοι. Όλη η Ελλάδα είναι περήφανη για τον Μίλτο Τεντόγλου. Αλλά τα Γρεβενά λίγο παραπάνω, γιατί είναι παιδί του.